στραβοκλωτσιά περισσότερο του Ισπανού. Με την βλέπει τον Κατσιαρό που ήταν πολύ ουσιαστικό στη φάση του γκολ και τώρα περνάει και άλλη παλιά και φτιάχνει αυτός πάλι τον γκολ του Παπαδόπουλου. Κοιτάξτε τι παλιά βγάζει ο Κατσιαρός και την κίνηση του με την πλασάρι. Φωτάκης. 35ο λεπτό, η προσπάθεια ξεκινά από τον Γιαννακόπουλο που έχει βρεθεί δεξιά. Επιστρέφει μπάλα από τον Βενετίδη και ένα εξαιρετικό γκολ από τον Γιαννακόπουλο. Το τρίτο του σε 4 εμφανίσεις με τη φανέλα της ΑΕΛ. Ο Στέλιος, όπως απέκτησε το προσωνύμιο στην Αγγλία, που με αυτό το γκολ αξίζει να το δούμε το σκρόπ με το που βρίσκει. Ζουράφσκι μέσα στην περιοχή, τον άφησε ο Παπαδόπουλος, Ζουράφσκι και το γκολ για τη Λάρισα. Ανοίγει το σκορ η Λάρισα το 53ο λεπτό στην γρήγορη αντεπίθεση. Αυτό με τον Κατσιαρό εντάξει. Γυρίζει ευκαιρία με τον Ζουράφσκι, πάρα στα δίκτυα 0-1 με το 1 το γκολ του Κολονού. Στο πρωτάθλημα η Λάρισα είχε πολλές ευκαιρίες στο τρεπίθωνο και βάλει καμερά τον γκολ. Γκαρσία, Τούρμπος. Παιχνιδιού το 1-0 για τον Ολυμπιακό παράδειγμα. Έκοψε πάνω στο σούτ του Σολάνο, η μπάλα στα δίκτυα. 1-1. 1-1, ισοφάριση για την Λάρισα. Και το ρυθμό ότι οι δύο ομάδες συμβιβάζουν με το 0-0, ο Φωτάκης εξέφρασε διαφορετική άποψη και με πολύ εντυπωσιακό τρόπο. Στέφανε, να πούμε κάτι ότι σε αυτή τη φάση και σε άλλες φάσεις με κάποιες έμπρες που δημιουργήθηκαν η άμυνα δεν έφυγε γρήγορα και έγκαιρα πάνω στους παίκτες. Και εδώ βλέπουμε πόσο καθυστερεί, κάτι που το λέει και ο Μαϊστόροβιτς, ότι δεν υπήρχαν οι παίκτες των χαφ να πάνε έγκαιρα στην μπάλα και να αποτρέψουν το σουτ. Και γι' αυτό ακριβώς, Χρήστο, βγαίνουν τα δύο. Υπάρχει ένας άγραφος κανόνας στο ποδόσφαιρο που για τη γηπεδούχο ομάδα λέει ότι όσο αργεί να σκοράρει τόσο αγχώνεται, αλλά αυτά πάντα είναι στη σφαίρα της θεωρίας. Ο Πάρα με μεγάλο δρασκελισμό έκανε την πάσα στον Γκουελαφή και ο Πόζα. Φωτάκης από εκεί έστειλε την μπάλα προς την αιστεία, ο Πόζα δοκάρει, απίστευτη φάση, ο Γκουέλας δώσει την μπάλα στα δίκτυα. 3-1. Τι ήταν αυτό? Έκανε την πάσα στον Γκουελαφή και ο Πόζα. Φωτάκης από εκεί έστειλε την μπάλα προς την αιστεία, ο Πόζα δοκάρει, απίστευτη φάση.